centra.com.gr, το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. centra.com.gr. Συνδέσου με την ενημέρωση. Μένουμε ασφαλείς και ενημερωμένοι. Μένουμε Αντένες 936. Καλημέρα, καλημέρα Χρήστο. Σε σένα προσωπικά και σε όλο τον νομό, στη Δυτική Μακεδονία που μας ακούει, μια και βρίσκουμε στην Αθήνα αυτή τη στιγμή. Τι γίνεται με αυτό το θέμα, γιατί πριν καιρό είχαν ανακοινωθεί κάποιες ημερομηνίες τώρα για τον Οκτώβριο, αλλά ισχύουν. Η πανδημία έχει φέρει μια αλλαγή στη ζωή μας, δυστυχώς, σε όλα τα πράγματα, και πρέπει να υπάρχει σεβασμός στους κανόνες που βάζει ο Διεθνής Οργανισμός Υγείας, αλλά και η ίδια η πολιτεία. Ο ΣΕΓΑΣ και όλοι εμείς που εργαζόμαστε γύρω από αυτά τα πράγματα, αυτό κάνουμε, αυτό προσπαθούμε, να μην αλλάξουμε ή να προσαρμοστούμε και να προσαρμόσουμε τα πάντα. Ο ΣΕΓΑΣ έχει προσαρμοστεί επάνω σε αυτούς τους κανόνες και έκανε όλα τα πρωταθλήματά του, τα πανελλήνια πρωταθλήματα, με μεγάλη επιτυχία οργανωτική, αλλά και από πλευράς επιδόσεων των αθλητών. Σεβαστήκαμε τα πρωτόκολλα και τα σεβόμαστε, και αυτή τη στιγμή αυτό κάνουμε μετά την ανακοίνωση την προχθεσινή της Γενικής Γραμματείας Αθλητισμού. Και βλέπουμε πώς θα πορευτούμε. Δεν έχουμε ματαιώσει τίποτε ακόμα. Δεν έχετε ματαιώσει, αλλά γι' αυτό λέω, πυκνώνουν όμως οι πληροφορίες ότι πάμε για ματαιώσεις. Οι πληροφορίες και η πανδημία, ο κάθε άνθρωπος το καταλαβαίνει, ότι έχει μια έξαρση, το βλέπουμε καθημερινά. Είναι σε μεγαλύτερο βαθμό από ό,τι ήταν όταν την πρωτογνωρίσαμε και ξεκίνησε τον προηγούμενο Φεβρουάριο. Η πόλη μας την γνώρισε πάρα πολύ. Και με βαρύ τίμημα η Καστοριά. Με βαρύ τίμημα. Με 15 ή 16 νεκρούς, αν θυμάμαι καλά. Και εμείς ως οργανισμός, ως αθλητικός οργανισμός, πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί σε αυτά τα πράγματα και θα ακολουθήσουμε τις εντολές της πολιτείας. Τώρα, κύριε Ραπτή, παρότι εμείς έχουμε προετοιμαστεί αυτή τη στιγμή, είμαστε προετοιμασμένοι και για το Run Greece και για το μαραθώνιο και για όλα τα πράγματα. Πώς θα κάνουμε αν υπάρξει. Εντάξτε, αν το σκεφτούμε όμως λίγο, δηλαδή ο συνωστισμός θα μπορούσε να υπάρξει. Εμείς έχουμε τα πρωτόκολλα έτοιμοι να το κάνουμε, αλλά αν η πολιτεία και βλέπει ότι υπάρχει μια έξαρση, θα πάρουμε τις αποφάσεις στο Διοικητικό Συμβούλιο της Τετάρτης, εφόσον. Τετάρτη θα αποφασίσετε, έτσι. Ναι, θα γίνει και μια επαφή αυτές τις ημέρες με την Υγειονομική Επιτροπή της Γενικής Γραμματείας Αθλητισμού, αλλά και με όλους τους παράγοντες και με τον κύριο Τσιόδρα από πλευράς του κυρίου Παναγόπουλου, για να δούμε πού βρισκόμαστε και οι αποφάσεις μας να είναι. Έχω μια πορεία, κύριε Ραπτή. Εσείς λέτε ότι έχω τα υγειονομικά πρωτόκολλα. Λοιπόν, θα με λες Θανάση για να είμαστε φίλοι και να πάμε. Εντάξει, Θανάση. Έτσι, Χρήστο. Σας σεβόμαστε πάρα πολύ για ό,τι έχετε κάνει για την Καστοριά, κύριε Ραπτή. Δηλαδή, πραγματικά. Ό,τι πρέπει να κάνει ο κάθε άνθρωπος, κάνω. Στον τομέα σας, μακάρι να υπήρχαν και άλλοι. Δηλαδή, τι να πω. Τι να πει κανείς, όχι μόνο εγώ. Την αγαπώ τη Δυτική Μακεδονία και την Καστοριά. Λέτε λοιπόν ότι έχουμε υγειονομικά πρωτόκολλα. Ποια θα μπορούσαν να είναι αυτά, γιατί κυρίως το πρόβλημα, όπως το φαντάζομαι εγώ, θα μπορούσε να ήταν, ας πούμε, στην κίνηση που μαζεύεται, ειδικά και στα 5 χιλιόμετρα που είναι και περισσότερα και τα λοιπά. Κατά τα έχουμε υπόλοιπα στον δρόμο δεν θα υπήρχε έχουμε προγραμματίσει, αν τα κάνουμε και να είμαστε καλά, έχουμε προγραμματίσει εκκινήσεις ανά 6 άτομα και αποστάσεις του 1,5 με 2 μέτρα ο καθένας. Ναι. Και δεν θα γινότανε το χιλιάρι των μικρών παιδιών. Μάλιστα. Και επίσης οι εγγραφές δεν θα πήγαιναν πάνω από 2 με 2.500. Θα βάζατε ταβάνι, μάλιστα, ναι. Έτσι, δεν θα μας ενδιέφερε να κάνουμε ρεκόρ μαζικότητας, μας ενδιέφερε να κάνουμε έναν αγώνα. Να μην μας λείψει μια χρονιά, Να μην μας λείψει μια χρονιά, αλλά να δώσουμε και το κίνητρο ότι δεν υποχωρούμε στη ζωή μας. Συνεχίζουμε τις ίδιες συνήθειες που έχουμε, τις ίδιες δράσεις, αυτές που είναι απαραίτητες μες στη ζωή μας, που αλλάζουμε τον τρόπο ζωής μας, που καλυτερεύουμε τον τρόπο ζωής μας
και δεν κάνουμε πίσω, αλλά έχοντας πάντοτε και την ασφάλεια, την υγεία πάνω απ' όλα. Ναι. Άρα το πιθανό... Αυτό το έχουμε σχεδιάσει, ναι. Το έχουμε μελετήσει, πώς θα βάλουμε τα σημάδια κάτω που θα είναι ο κάθε δρομέας, που θα ξεκινάει, θα είναι λίγο μεγαλύτερο στη διάρκεια, θα ήταν ένα διαφορετικό ραγκρί. Σίγουρα ένα διαφορετικό. Μια διαφορετική εικόνα θα είχαμε. Να είμαστε καλά, να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Εντάξει, δεν θα υπήρχε εκείνη η πολύ μεγάλη χαρά της εκείνης. Δηλαδή, αν δει εκείνο κάποιος το ποτάμι των 5 χιλιόμετρων. Μας αφαιρεί κάποια πράγματα. Αυτά δεν θα τα είχαμε. Αλλά υπάρχει περίπτωση θα είχαμε τον αγώνα. Δεν ξέρω. Η ημερομηνία όμως ακόμα είναι ανοιχτή. Δηλαδή, η Καστοριά η ήταν για τις... Η ημερομηνία είναι ανοιχτή αυτή τη στιγμή, βέβαια. Η Καστοριά πότε θα ήταν προγραμματισμένο ακριβώς, ήταν για την. 4 του μηνός, 4-10. 4-14 Οκτωβρίου, ναι. Έχουμε συζητηθεί. Θα ήταν μαζί με το Ραγκρί της Πάτρας ταυτόχρονα. Ναι, ναι. Είχαμε μοιράσει τον κόσμο πώς θα πάει. Ναι. Έχουμε κάνει τα μετάλλια. Ο Σέγας έχει υποστεί μια δαπάνη αρκετά μεγάλη. Ναι, ναι. Και αν όλο αυτό το event, η ζημιά για μας εδώ στην Ομοσπονδία θα είναι πάρα πολύ μεγάλη. Πάρα πολύ μεγάλη. Θα είναι πάρα πολύ μεγάλη. Ναι, γιατί χρόνο με το χρόνο όταν δεν στήνεις... θέλω να αναφερθώ οικονομικά, γιατί τα οικονομικά μεγέθη ζαλίζουν. Αυτή. Ζαλίζουν. Και όταν στήνεις με πολύ κόπο, χρονιά με τη χρονιά, να γίνει όλο αυτό συνήθεια, να γίνει συνείδηση τελικά στον κόσμο. Να αγκαλιαστεί, μα έχει αγκαλιαστεί και με αγάπη, το περιμένει ο κόσμος. Όταν έχεις μια διακοπή μιας χρονιάς, κάπου παγώνεις. Και δεν ξέρω πόσος κόπος ή προσπάθεια θα χρειαστεί. Δεν θα παγώσουμε. Ωραία. Ο κόσμος βλέπω ότι το περιμένει, το περιμένει με αγάπη. Θα κοιτάξουμε να κάνουμε δράσεις, αν μας επιτρέψει η πανδημία, αυτό που υπάρχει είναι παγκόσμια εξάλλου, και να το ξεπεράσουμε πρέπει να σεβόμαστε και να ακούμε τους επιστήμονες που με μελέτες βγάζουν αυτά τα τελικά όμως η απόφαση για τη ματέωση ή την πραγματοποίηση φαντάζομαι όλων των γκραραγκρίς και όχι μόνο ξέρετε για μας είναι πολύ Χρήστο μου ξέρεις είναι πάρα πολύ εσείς παίρνετε την τελική απόφαση όμως ή άλλοι θα πάρουν για σας ο ΣΕΓΑΣ ή εσείς θα... ή άλλοι θα πάρουν την απόφαση. Εμείς δεν μπορούμε να παρανομήσουμε, γιατί ακόμα και την έγκριση να δώσει ο ΣΕΓΑ, την τελική άδεια τη δίνει η αντιπεριφέρεια, η περιφέρεια. Μάλιστα. Δεν μπορούμε να κάνουμε να στήσουμε ένα τέτοιο μέγεθος αγώνα χωρίς άδεια της, αλλά και κανένα δεν μπορεί να στήσει. Όταν βλέπουμε κάποιες εκδηλώσεις, υπάρχει λέγονται οτιδήποτε άλλες που γίνονται από ιδιώτες και δεν πρέπει να γίνονται, γιατί η διασπορά του ιού... Το καταλαβαίνει ο καθένας, δεν μπορώ να το επαναλαβώ. Είτε πιστεύεις είτε δεν πιστεύεις σε αυτά, βλέπεις ότι μεταδίδεται πανεύκολα τελικά αυτή η ιστορία. Εμείς στα πανελλήνια πρωτοθλήματα που κάναμε, τηρήσαμε τα πρωτόκολλα και φαίνεται όταν τηρείς τα πρωτόκολλα, δεν έχεις... αλλά εδώ αυτή τη στιγμή υπάρχει μια έξαρση πάρα πολύ μεγάλη. Ναι, δυστυχώς. Πάρα πολύ μεγάλη. Και ίσως τον Οκτώβριο να είναι ακόμα πιο σκληρά τα πράγματα, δεν το ξέρουμε. Δεν είναι μόνο τον Οκτώβριο, είναι και οι προετοιμασίες που πρέπει να γίνεται για κάθε εκδήλωση. Και μπροστά από ήδη έχουμε αναβάλει την Αλεξανδρούπολη, την οποία την έχουμε πάει 27-9. Ναι. Και είναι το πρώτο και πρέπει να δούμε τώρα τι γίνεται εκεί. Γιατί όλα αυτά τα πράγματα για να γίνει ένα ραγκρί χρειάζεται μια μεγάλη κινητοποίηση. Και από το κεντρικό ΣΕΓΑΣ προς την περιφέρεια εκεί που θα διεξαχθεί, αλλά και οι τοπικοί φορείς, όπως ξέρετε, Δήμος, περιφέρεια, με τα στελέχη τους, εσείς ως μέσα ενημέρωσης, όλοι έχουμε μια κινητοποίηση πάρα πολύ μεγάλη, οι εθελοντές μας. Βέβαια, μεγάλο κομμάτι γι' αυτό, βέβαια. Θέλουν μια οργάνωση από όλους τους φορείς, το οποίο απαιτείται κάποια μεγάλα χρονικά διαστήματα. Εμείς τα έχουμε ετοιμάσει όλα από εδώ, αλλά υπάρχει το αλλά. Ποια είναι, είπατε Τετάρτη κύριε Ράπτη, Τετάρτη είναι η ημερομηνία. Ναι, γίνεται έκτακτο διοικητικό συμβούλιο. Το αποφασίζει για όλα τα ραγκρίς, διευκρινίστε το κι αυτό. Θα αποφασίσουμε μάλλον για όλα τα ραγκρίς. Για όλα τα ραγκρίς. Καταρχάς για το, να δούμε γιατί και εμείς αυτή τη στιγμή εμένα με βρίσκεται να δουλεύω πάνω σε αυτόν τον τομέα. Μάλιστα, κατάλαβα. Και παίρνουμε όλες τις εκδοχές. Μάλιστα, κατάλαβα. Παίρνουμε και την εκδοχή, είναι η Αλεξανδρούπολη πρώτη. Μετά τι έχουμε Πάτρα και Καστοριά.
Πώς θα τα αντιμετωπίσουμε, πώς θα αντιμετωπίσουμε αυτό, πώς θα αντιμετωπίσουμε το άλλο, πώς θα τα αντιμετωπίσουμε σε αυτή την απόφαση, πώς θα τα αντιμετωπίσουμε στην άλλη, πώς θα τα αποφασίσουμε. Είναι τρεις-τέσσερις περιπτώσεις που μπορούν να πάνε. Και να τα αναβάλουμε, να τα αναβάλουμε για το 2021, να πάμε μέσα στο άλλο χρονικό διάστημα ή θα πάμε καινούργια χρονιά. Πώς θα είναι τα πράγματα. Δηλαδή μπορεί να είναι και μια απόφαση. Μια αναβολή. Δεν ταξιδέψαμε αυτό που λέμε η 8η χρονιά, ότι πάμε, ξεκινάμε και τα παίρνουμε. Κάνουμε την ανοιξιάτικη περίοδο ή την νεοπορεινή περίοδο. Ναι. Έχουμε τον ίμι μαραθώνιο, έχουμε τις εκδηλώσεις. Έχουμε τον Νοέμβριο μήνα το μαραθώνιο. Βέβαια. Θα υπάρξουν συνθήκες, θα έρθει κόσμος από το εξωτερικό. Θέλει πάρα πολύ μεγάλη μελέτη. Πόσο σε έχει επηρεάσει τα πάντα. Όλα. Αν είναι δυνατό, πόσο έχει επηρεάσει όλο αυτό το πράγμα, όλες τις ψυχές της ζωής μας. Δεν μπορείς. Το μετάλλιο που κάνεις, να σας πω ένα απλό παράδειγμα. Το μετάλλιο που κάνουμε και δίνουμε στον κάθε συμμετέχοντα, στον κάθε δρομέα. Αυτό έχει παράξει. Ναι. Ακριβώς. Εντάξει. Είναι παραγωγές που πρέπει να κάνεις. Να σας πω, οι αφήσεις της Καστοριάς έχουν τυπωθεί. Οι αφήσεις της Καστοριάς έχουν τυπωθεί, μάλιστα. Μα δεν μπορείς να περιμένεις. Και κατά επέκταση έχουν πληρωθεί. Αυτό εννοεί. Όταν σας είπα και γι' αυτό μιλάμε για... Και είναι ένα μόνο παράδειγμα τι μεγάλη ζημιά μπορεί να έχουμε και σε αυτό το κομμάτι, αν δεν γίνουν... Η χρονομέτρηση του μαραθωνίου, η δημοπρασία του μαραθωνίου έχει γίνει. Έχει γίνει. Είναι 80.000 ευρώ. 80.000 ευρώ. Είναι τεράστια τα νούμερα, ζαλίζουν και βιβασμό ή τα λοιπά. Να μην σας πάω σε άλλα ποσά μεγάλα. Γιατί θα πάμε σε εκατομμύρια. Όχι σε εκατομμύριο, σε εκατομμύρια. Κύριε Ράπτη, οπότε ανανεώνουμε το ραντεβού μας την άλλη Τετάρτη. Επαναλαμβάνω, παίρνετε τις αποφάσεις σας. Γιατί σε μια εβδομάδα από τώρα, την άλλη Πέμπτη, να τα ξαναπούμε. Χρήστο μου, χάρηκα που επικοινώνησα μαζί σου. Χάρηκα που επικοινώνησα με τον κόσμο της Καστοριάς, της όμορφης πόλης μας, αλλά και με όλη την περιφέρεια της Δυτικής Μακεδονίας. Γιατί ακούγεστε παντού. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ. Να είστε καλά, υγεία σε όλο τον κόσμο εύχομαι πάνω απ' όλα. Καλημέρα. Και συγχαρητήρια, να μην ξεχνάμε και την ιδιότητά μας εγώ. Ναι, βέβαια. Σε όλα τα παιδιά που πέρασαν και πέτυχαν στα πανεπιστήμια. Και ειδικά στη Γυμναστική Ακαδημία. Έχει καλούς γυμναστές η Καστοριά. Έχει καλό. Αφήσαμε πίσω καλά φυτεωρία. Αλλά θα ήθελα να συγχαρώ και αυτούς που δεν πέτυχαν στους στόχους τους. Ναι. Και να ξέρουν αν έχουν θέληση και υπομονή, όλα επιτυγχάνονται στη ζωή. Ευχαριστούμε. Αρκεί να πέτυχαν έτσι, και να πετύχουν αυτό που θέλουν και αυτό που αγαπούν. Κυρίως αυτό. Κυρίως αυτό. Που αγαπούν. Έτσι. Η μαγική να είναι καλά, είναι. Να είναι καλά όλος ο κόσμος. Να είστε καλά, κύριε Ράπτη. Γεια σας. Καλημέρα, καλημέρα. centra.com.gr Το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. centra.com.gr Συνδέσου με την ενημέρωση. Μένουμε ασφαλείς και ενημερωμένοι. Μένουμε Αντένες 936.